Θα μιλήσω λοιπόν για τα αγκιακά κεφαλικά επεισόδια στα παιδιά. Λοιπόν, ξεκινάω με το δεδομένο ότι τα παιδιά, όπως λέμε και όλες οι παιδιατρικές ειδικότητες, δεν είναι μικρού μεγέθους ενήλικες και έχουν σαφείς διαφορές στη φυσιολογία και στην παθολογία που επιπλέκονται περισσότερο λόγω της παρουσίας συγγενών ανομαλιών και όσον αφορά στην απεικόνηση, αποτελούν μεγαλύτερη πρόκληση γιατί όλες οι δομές έχουν μικρό μέγεθος. Το ερώτημα που εύλογα προκύπτει όταν κανείς μιλάει για αγκιακά κεφαλικά επεισόδια στα παιδιά είναι αν είναι τελικά κάτι σπάνιο. Τα παιδιά παθαίνουν κεφαλικά επεισόδια. Και υπάρχουν φυσικά οι απόλυτοι αριθμοί, αλλά το σημαντικό είναι το συμπέρασμα ότι αποτελούν μια σημαντική αιτία θανάτου και αναπηρίας, που είναι τελικά πιο συχνή από ότι η όγκια εγκεφάλου και αναφέρεται στις κορυφαίες 10 αιτίες θανάτου της παιδικής ηλικίας με 10% θνητότητα. Αλλά ακόμα και τα παιδιά τα οποία επιβιώνουν έχουν σημαντικές νευρολογικές αναπηρίες με αποτέλεσμα να επηρεάζεται σημαντικά και η ροή της οικογένειας αλλά και της κοινωνίας. Και φυσικά το παιδιατρικό κεφαλικό επεισόδιο έχει κάποιες ιδιαιτερότητες που είναι πολύπτυχες και στην επιδημιολογία και στην κλινική εικόνα και στη διάγνωση και τη διαφορική διάγνωση, την αιτιολογία. Αλλά αυτό που εμάς τους παιδακτηνολόγους αφορά είναι οι ιδιαιτερότητες στα απεικονιστικά ευρήματα που θα καθορίσουν ίσως την αντιμετώπιση και την πορεία. Υπάρχει μια πληθώρα αιτιολογιών με συχνότερες τις αγκιακές και καπηλικές ανομαλίες για τα αγκιακά κεφαλικά επεισόδια στα παιδιά. Το βέβαιο είναι ότι η αθυρωμάτωση, που είναι μια από τις βασικές αιτίες των εγκεφαλικών επεισοδίων στους ενήλικες στα παιδιά, δεν ισχύει. Μια ωραία κατανομή είναι αυτή που ξεχωρίζει τα αίτια σε αγκιακά ή μη αγκιακά. Και θα αναφέρω τις οντότητες της παροδικής εγκεφαλικής αρτηριοπάθειας, που είναι μία από τις βασικές αιτίες αγκιακών εγκεφαλικών επεισοδίων στα παιδιά, συχνά σχετιζόμενη με την ανεμοκλωγιά, ο αρτηριακός διαχωρισμός και το σύμπλεγμα μόγια-μόγια. Ενώ στα μη αγκιακά, μία από τις βασικές αιτίες είναι η τρεπανοκυταρική ανεμία, πάλι υπάρχουν φλεγμονές. Και θα ήθελα φυσικά να αναφέρω ότι ειδικά στην ηλικιακή ομάδα των εφήβων, η κατάχρηση ουσιών είναι μία από τις σημαντικές αιτίες. Και φυσικά υπάρχει ένα μικρό ποσοστό όπου η αιτιολογία του αγκιακού εγκεφαλικού επεισοδίου δεν γίνεται ποτέ γνωστή. Και κλινικά και απεικονιστικά υπάρχουν τρεις τύποι. Το αρτηριακό ισχαιμικό, που είναι μια από τις συχνές κατηγορίες εγκεφαλικών επεισοδίων στα παιδιά, είτε στα νεογνά είτε στα μεγαλύτερα παιδιά. Και ο ορισμός του περιλαμβάνει όχι μόνο την κλινική εικόνα της οξείας εγκατάστασης του νευρολογικού ελλείμματος, αλλά και την απεικόνηση. Θα πρέπει η απεικόνηση να επιβεβαιώσει είτε οξεία είτε χρόνια ισχαιμική βλάβη που έχει συγκεκριμένη αγκιακή κατανομή. Σε αντίστοιχα ποσοστά παρατηρείται και το αιμορραγικό αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο σε μεγαλύτερα παιδιά και είτε αφορά σε ενδοπαραγματικό αιμάτωμα ή σε παραχνοειδή αιμορραγία. Ενώ σε λίγο μικρότερα ποσοστά είναι τα αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια σε έδαφος φλεγμοθρόμβωσης που παρατηρούνται τόσο στα νεογνά όσο και στα παιδιά και είτε απεικονιστικά έχουν την μορφή ενός εμφράκτου αν υπάρχει θρόμβωση επιπολής φλεγμών ή όταν υπάρχει ενδοβάθη θρόμβωση αιμορραγίας. Ο κάθε τύπος σχετίζεται με συγκεκριμένες αιτιολογίες, το αρτηριακό ισχαιμικό συχνότερα με αρτηριοπάθειες, το αιμορραγικό με υποκείμενες αρτηριοφλεβικές δυσπλασίες, ενώ η φλεγμοθρόμβωση συχνά με φλεγμονές. Τονίζω ότι στις δύο πρώτες κατηγορίες αυτό που έχει ενδιαφέρον κλινικό και απεικονιστικό είναι ότι μπορεί μετά το πρώτο επεισόδιο να έχουμε υποτροπή. Έτσι λοιπόν, ο ακτινολόγος έχει ιδιαίτερα αγχωτική θέση στην διάγνωση του αγκιακού εγκεφαλικού επεισοδίου, γιατί συχνά παραλαμβάνουμε κάποια παιδιά σε επίγουσα βάση, τα οποία έχουν ένα οξύ εστιακό νευρολογικό έλλειμμα συνήθως το τελευταίο 24ωρο. Και πρέπει εμείς με την απεικόνηση να αποφασίσουμε ποια είναι τελικά η αιτία αυτής της κλινικής εικόνας και η διαφορική διάγνωση φυσικά περιλαμβάνει και άλλες καταστάσεις εκτός από τα αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια. Τονίζω ότι η απεικόνηση γίνεται σε επίγουσα βάση και αυτό πολλές φορές αποτελεί πρόκληση, γιατί
αποδεδειγμένα και παγκοσμίως η μαγνητική τομογραφία είναι αυτή που θα δείξει εγκαίρως το αγκιακό κεφαλικό επεισόδιο, με την βοήθεια της ακολουθίας διάχυσης που πρέπει να γίνει, όπως ακούσατε και από τις προηγούμενες ομιλήτριες, εντός 48 ώρων από την κλινική παρουσίαση. Η μαγνητική τομογραφία είναι η τέλεια φυσικά απεικόνηση, αλλά έχει κάποιες εγγενείς δυσκολίες γιατί είναι χρονοφόρα, απαιτεί συνεργασία του παιδιού και πολύ συχνά δεν υπάρχει διαθεσιμότητα. Όταν όμως υπάρχει διαθεσιμότητα, θα πρέπει όλοι να συντονιστούμε ώστε να κάνουμε τουλάχιστον μια μίνι μαγνητική τομογραφία που θα αποδείξει αν η βλάβη η οποία απασχολεί κλινικά είναι ισχυμικής αιτιολογίας και μόνο η ακολουθία διάχυσης αρκεί. Τώρα, όσον αφορά στη συνεργασία του παιδιού ή την ακινησία, κάποιες φορές αυτά τα παιδιά είναι ήδη σε φάση καταστολής λόγω του επεισοδίου που έχει προηγηθεί ή τέλος πάντων πολλά από αυτά είναι ακόμη και διασωληνωμένα. Οπότε, τελικά το θέμα της συνεργασίας επιλύεται. Τώρα, ο ακτινολόγος, εφόσον ξεκινώντας τη μαγνητική τομογραφία βάλει τη διάγνωση ότι πρόκειται για αγκιακό κεφαλικό επεισόδιο, πρέπει να προχωρήσει σε μαγνητική αγγιογραφία, αρτηριογραφία ή και φλευρογραφία. Δεν έχει ζητηθεί αυτό από τον κλινικό γιατρό. Και αυτό γιατί, όπως θα συζητήσουμε και στη συνέχεια, κάποιες φορές η αιτιολογία είναι αγκιακή και πρέπει εμείς να μπορούμε να το αποδείξουμε. Τώρα, εάν δεν υπάρχει διαθεσιμότητα, κάποιοι προτείνουν και την αξονική τομογραφία και πραγματικά βοηθάει στα μεγαλύτερα παιδιά, χωρίς σκιαγραφικό, για να αποκλείσουμε το αιμορραγικό εγκεφαλικό επεισόδιο. Τώρα, στη μεγάλη ομάδα των νεογνών, παρότι το περιχογράφημα είναι η εξέταση πρώτης γραμμής, επειδή όπως αναφέρθηκε και από την κυρία Γκύλο για τις προηγούμενες ομιλήτριες, κάποιες φορές είναι υποκειμενικό, θα πρέπει να βάλει την υποψία, αλλά εφόσον η υποψία είναι έντονη, να προχωρήσουμε στην μαγνητική τομογραφία. Πότε θα πρέπει να γίνει λοιπόν η απεικόνηση το συντομότερο δυνατό, και μελέτες έχουν δείξει ότι η καθυστέρηση αποτελεί το κύριο εμπόδιο στην σωστή θεραπεία του παιδιού. Και χαρακτηριστικά σας παραθέτω τις ώρες που αναφέρονται στη βιβλιογραφία σχετικά με την προσαγωγή καταρχήν του παιδιού μετά το επεισόδιο στον οποιοδήποτε γιατρό, 34,5 ώρες και περίπου 42 ώρες μέχρι την πρώτη απεικόνηση. Εφόσον λοιπόν γίνει η πρώτη απεικόνηση, με το δεδομένο ότι κάποια εγκεφαλικά επεισόδια κάνουν εικόνα υποτροπής, θα πρέπει να έχουμε στο νου μας ότι αν το παιδί επιδεινωθεί κλινικά, θα πρέπει άμεσα να ξαναελεγχθεί. Αν όλα πηγαίνουν καλά, ο τακτικός επανέλεγχος γίνεται μεταξύ 3 και 6 μηνών μετά το αρχικό επεισόδιο και μετά το διάστημα αραιών στους 6 με 12 μήνες. Και θα σας εξηγήσω στη συνέχεια για ποιο λόγο. Απεικονιστικά, τα αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια έχουν δύο μορφές. Είτε πρόκειται για μια εστιακή βλάβη σε συγκεκριμένη αγκιακή κατανομή, και τότε έχουμε στο νου μας το ισχαιμικό αρτηριακό εγκεφαλικό επεισόδιο που σχετίζεται με φλεγμονές όπως η ανεμοβλογιά ή τον αρτηριακό διαχωρισμό, ή το διάχυτο, το οποίο παρατηρείται συχνά σε αγκοίτιδες που υπάρχει συμμετοχή του κεντρικού νευρικού συστήματος, δρεπανοκυταρική ανεμία ή στο σύμπλεγμα μόγια-μόγια. Ξεκινάω λοιπόν με κάποια παραδείγματα από την πρώτη κατηγορία, το αρτηριακό ισχαιμικό εγκεφαλικό επεισόδιο. Και στον ορισμό της εστιακής ή παροδικής εγκεφαλικής αρτηριοπάθειας, πρέπει εμείς να αποδείξουμε από τη μαγνητική αγγιογραφία ότι υπάρχει στένωση ή απόφραξη γύρω από το κύκλο του Willis. Δηλαδή, είτε στο άπο τμήμα της έσω-καροτίδας, είτε στο εκεί τμήμα της πρόσθεσης εγκεφαλικής, της μέσης εγκεφαλικής και της οπίσιας εγκεφαλικής, η οποία σαν χρονική διάρκεια είναι λιγότερο από 3 μήνες. Αυτό, εφόσον το αποδείξουμε, έχει μπει σχεδόν η διάγνωση αγκιακού εγκεφαλικού σε έδαφος ανεμοκλογιάς και η προσβολή μπορεί να έχει γίνει μέχρι και 12 μήνες πριν την εμφάνιση του επεισοδίου. Φυσικά υπάρχουν και άλλες μεταλλημώδεις αγκοίτιδες που μπορούν να έχουν αυτή την εικόνα. Αυτό είναι ένα αγοράκι 30 μηνών, το οποίο προσήλθε ευνηδίως με εστιακούς σπασμούς. Η πρώτη ακολουθία λοιπόν που κάνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να είναι η ακολουθία διάχυσης, η οποία αμέσως δείχνει αυτή την περιοχή περιορισμού διάχυσης, στην μέση και κάτω δεξιά κροταφική έλικα, με απεικονιστικούς χαρακτήρες αγκιακής κατανομής αρτηριακού ισχαιμικού εμφράκτου. Το έδρυμα επιβεβαιώνεται και στους χάρτες ADC, ενώ συχνά, εφόσον η απεικόνηση γίνει εγκαίρως, αρκετά νωρίς, μπορεί στις υπόλοιπες ακολουθίες να μην δούμε κάποια παθολογική περιοχή. Με το που θα δούμε αυτή την περιοχή, θα πρέπει να προχωρήσουμε σε μαγνητική αγγιογραφία. Είτε έχει ζητηθεί από τους κλινικούς, είτε όχι.
Και σε αυτή τη μαγνητική αγγιογραφία βλέπουμε αυτή την περιοχή στο α1 τμήμα, δεξιά, η οποία έχει περιορισμό της φυσιολογικής ροής. Και φυσικά κάποιος μπορεί να παρατηρήσει ότι στο δεξιό τμήμα μη 1 η ροή δεν είναι συμμετρική και αντίστοιχης έντασης με το αριστερό. Συνεπώς, μόνο και μόνο από τις πληροφορίες της μαγνητικής τομογραφίας μιλάμε για αρτηριακό, ισχαιμικό, αγκιακό, εγκεφαλικό επεισόδιο. Το ίδιο παιδί 5 μέρες μετά κλινικά επιδεινώθηκε. Η δεύτερη μαγνητική τομογραφία δείχνει την πρόοδο της αρχικής ισχαιμικής περιοχής, αλλά αναδεικνύει και μια δεύτερη καινούργια περιοχή στα βασικά γάγγλια, η οποία φαίνεται καλύτερα στην ακολουθία διάχυσης. Η επανάληψη της μαγνητικής αγγιογραφίας δείχνει λίγο πολύ τα ίδια ευρήματα. Και αυτό κάποιες φορές το παρατηρούμε, όχι γιατί προοδεύει η αρτηριακή νόσος, αλλά γιατί πρακτικά εξελίσσεται το ισχαιμικό αρχικό συμβάν. Μόνο και μόνο με την εικόνα αυτή της υποτροπής μπορούμε εμείς να θέσουμε ισχυρά την υποψία μεταλλιγμώδους ισχαιμικού εγκεφαλικού επεισοδίου. Και εδώ βλέπετε στο συγκεκριμένο παιδί την ψηφιακή αγγιογραφία, η οποία επιβεβαιώνει αυτή την αργή ροή στο α1 και τη διαταραχή της μορφολογίας στο μη1. Η ψηφιακή αγγιογραφία γίνεται μόνο στις περιπτώσεις που υπάρχει διαφοροδιαγνωστικό πρόβλημα, γιατί είναι επεμβατική μέθοδος και συχνά, όπως έχουμε δει και στις δικές μας περιπτώσεις που τελικά χρειάστηκε να το κάνουμε, δεν μας δίνει κάποιες παραπάνω πληροφορίες. Το ίδιο παιδί, στον εντακτικό επανέλεγχο 6 μήνες μετά, βλέπουμε την περιοχή στα βασικά γάγγλια, η οποία έχει ήπιες διαταραχές, ιδιαίτερα στο επίπεδο του προσφύγου και της δεξιάς εσωκάψας, ενώ η αγγιογραφία του έχει αποκατασταθεί πλήρως στο φυσιολογικό. Αυτό λοιπόν μας βοηθάει να βάλουμε τελικά τον ορισμό του επεισοδίου. Πρόκειται για μια εστιακή εγκεφαλική αρτηριοπάθεια μεταλλιγμώδους αρχής. Ένα άλλο αγοράκι 7 ετών με ευνίδια αδυναμία αριστερού άνω άκρου και βυθιότητα. Από την ακολουθία διάχυσης βλέπουμε την περιοχή ισχαιμίας, η οποία δεν είναι διακριτή ακόμη στις υπόλοιπες ακολουθίες. Και στην αγγιογραφία που ακολουθεί βλέπουμε το περιορισμό ροής στο τμήμα α1, που επιβεβαιώνεται και από την ψηφιακή αρτηριογραφία. Στον επανέλεγχο 5 μήνες μετά, οι περιοχές ισχαιμίας έχουν πάρει τη χρόνια κυστικοποιημένη μορφή, όμως η αγγιογραφία έχει ομαλοποιηθεί. Και πάλι μπαίνει τελικά η διάγνωση της αρτηριοπάθειας μετά από ανεμοβλογιά. Η ισχαιμική εγκεφαλοπάθεια, όπως σας είπα, αρτηριακής αρχής παρατηρείται και στα νεογνά και συχνά πρόκειται για μια κατάσταση με κλινικά έντονη εικόνα στα νεογνάκια κοντά στα πρώτα 24 ώρα ζωής. Αυτό είναι ένα τέτοιο νεογνώ με σπασμό στο πρώτο 24 ώρα, μετά από αργότερο κοιτό και η απεικόνηση έγινε την τρίτη μέρα ζωής, όπου φαίνεται αυτή η μεγάλη περιοχή περιορισμού διάχυση με αγκιακή κατανομή. Η αγγιογραφία δεν μας εκπλήσει, γιατί δείχνει απουσία ροής στην αριστερή πρόστια και μέση εγκεφαλική αρτηρία και συμφωνεί με την αρχική εικόνα που είχαμε στην ακολουθία διάχυσης. Οπότε πρόκειται για ένα οξύ έμφρακτο αριστερής μέσης εγκεφαλικής αρτηρίας. Σε κάποιες περιπτώσεις, οι ισχαιμικές βλάβες είναι μικρότερης έκτασης, όπως αυτό το βρεφάκι με αλλίωση παλμών κατά τον τοκετό και εστιακούς σπασμούς στις πρώτες ώρες ζωής. Η απεικόνηση έγινε την 6η μέρα, οριακά δηλαδή στο πλαίσιο που η διάχυση μας δίνει τα σημαντικά ευρήματα. Βλέπετε αυτή την περιοχή περιορισμού διάχυσης του σπληνίου του μεσολοβίου, επιβεβαιώνεται στους χάρτες ADC και επειδή έχουν περάσει αρκετές μέρες είναι εμφανής και στις υπόλοιπες ακολουθίες. Ένα άλλο βρεφάκι, μετά από εστιακούς σπασμούς, μετά από καρδιοχειρουργική επέμβαση, η εξέταση πρώτης γραμμής είναι το υπερηχογράφημα, η οποία έδωσε την υποψία αλλίωσης αριστερά με τοποβρευματικά, με μειωμένο διαχωρισμό φλοιόδους λευκής ουσίας. Η μαγνητική τομογραφία που ακολούθησε επιβεβαίωσε ισχαιμικού τύπου αλλίωση με αρτηριακή κατανομή, που δεν ήταν ιδιαίτερα εμφανής στις υπόλοιπες ακολουθίες.
Κάποιες φορές όμως η ισχυμία που συμβαίνει στα νεογνά δεν γίνεται κλινικά αντιληπτή άμεσα και ξαφνικά όταν το βρεφάκι αρχίζει να αναπτύσσεται κινητικά, υπάρχει μια διαφορά στην κατάκτηση των κινητικών οροσύνων σε σχέση με μια πλευρά και οι γονείς ή ο παιδίατρος παρατηρούν ότι το μωρό χρησιμοποιεί περισσότερο τη μία πλευρά από την άλλη. Έτσι λοιπόν αυτό το κοριτσάκι ήρθε στο τμήμα μας σε ηλικία 11 μηνών με αυτά τα κλινικά ευρήματα και πραγματικά η απεικόνηση έδειξε χρόνιας πια αιτιολογίας ισχυμικό έμφρακτο με αυτή τη χαρακτηριστική εικόνα μείωση του όγκου όλου του εγκεφαλικού ημισφαιρίου και τη μειωμένη ροή στην αριστερή μεσοεγκεφαλική αρτηρία στην αγγειογραφία. Αυτό αποτελεί μια όψιμη αναγνώριση περί γενετικού αρτηριακού ισχυμικού εγκεφαλικού επεισοδίου. Και φυσικά, όπως σας είπαμε, το που αναγνωρίζουμε κάποιες περιοχές παθολογίας θα πρέπει να προχωρήσουμε στη μαγνητική αγγειογραφία. Σε αυτή την περίπτωση βλέπουμε διαταραχή ροής και στο α1 και στο μη1 τμήμα και πρόκειται για αρτηριακό διαχωρισμό. Η μαγνητική αγγειογραφία κάποιες φορές, ειδικά στους μικρούς κλάδους, δυσκολεύεται να επιβεβαιώσει αρτηριακό διαχωρισμό και τότε προχωράμε σε ψηφιακή αγγειογραφία. Κάποιες όμως άλλες φορές, εφόσον ο διαχωρισμός είναι στα τραχυλικά οικεία, μπορεί να βοηθήσει. Ένα κορίτσι το οποίο απεικονίστηκε καταρχήν με αξονική τομογραφία λόγω επίγουσας εμφάνισης δεξιάς ημιπάρεσης. Η αξονική δεν έδωσε ιδιαίτερα ευρήματα, αλλά ούτε οι πρώτες ακολουθίες της μαγνητικής. Στην ακολουθία όμως διάχυσης φαίνεται αυτή η περιοχή ισχυμίας αριστερά κροταφικά. Αυτές οι περιοχές που μοιάζουν ανάλογες είναι artifact που οφείλονται στον αέρα που έχει στον μετωπείο κόλπο και δεν αξιολογούνται από εμάς. Η ενδοκράνια αγγειογραφία που ακολούθησε δεν έδωσε κάποιο παθολογικό έβριμα. Σε αυτές τις περιπτώσεις, λοιπόν, όταν έχουμε εικόνα ισχυμικής αλλίωσης με φυσιολογική ενδοκράνια αγγειογραφία, πρέπει να προχωρήσουμε στην αγγειογραφία στο τράχυλο και σε αυτό το κορίτσι χαρακτηριστικά φάνηκε αυτή η εικόνα διαχωρισμού, η οποία επιβεβαιώθηκε και στην ψηφιακή αγγειογραφία. Όπως σας είπα, ο διαχωρισμός αποτελεί μια από τις συχνές αιτίες ισχυμικού εγκεφαλικού επεισοδίου στα παιδιά. Και προχωράω στη τρίτη βασική αιτία που είναι το σύμπλεγμα μόγια-μόγια, είτε υπάρχει νόσος αδιευκρίνησης αιτιολογίας, όπου μας μπαίνει η υποψία όταν κάνουμε την κανονική μαγνητική, γιατί δεν βλέπουμε τη φυσιολογική μορφολογία των αικείων στο επίπεδο του κύκλου του Willis, και μετά η μαγνητική αγγειογραφία δείχνει αυτή τη χαρακτηριστική εικόνα θυσάνου, η οποία, αν χρειαστεί, επιβεβαιώνεται και με την ψηφιακή αγγειογραφία. Ένα άλλο ανάλογο περιστατικό, κοριτσάκι 14 ετών με παροδική δεξιά ημιπάρεση. Η αριστερή μεσοεγκεφαλική δεν φαίνεται όπως θα έπρεπε να φαίνεται. Υπάρχει και αυτός ο σχηματισμός που λίγο μας μπερδεύει στην απλή μαγνητική τομογραφία και η χαρακτηριστική εικόνα μειωμένης ροής στη μέση εγκεφαλική. Και θυσάνου που θέτει την διάγνωση, την απεικονιστική διάγνωση μόγια-μόγια, επιβεβαιώνεται με τη μαγνητική και την ψηφιακή αγγειογραφία. Κάποιες φορές, σε υπόστρωμα τρυπανοκυταρικής ανεμίας μπορεί να έχουμε εικόνα αγκιακού εγκεφαλικού επεισοδίου που συνδυάζεται με δευτεροπαθές μόγια-μόγια. Σε αυτές τις περιπτώσεις, χαρακτηριστικά στην απεικόνηση βλέπουμε αιμορραγικές βλάβες, είτε ενδοκυλιακά είτε παραγχηματικά. Και η ανασύνθεση της αξονικής αγγειογραφίας στη συγκεκριμένη περίπτωση δείχνει πάλι τις χαρακτηριστικές εικόνες, απουσία απεικόνησης των μεγάλων οικείων και το σημείο θυσάνου και πρόκειται για δευτεροπαθές σύνδρομο μόγια-μόγια. Μας βοηθάει στο να βάλουμε την υποψία και τη διάγνωση, ενώ μπορούμε να δούμε και οι πολυματικές χρόνιες αλλοιώσεις σε κάποιες άλλες περιοχές. Σε αυτές τις περιπτώσεις, η πιθανότερη διάγνωση από δικής μας πλευράς είναι η αγκιήτιδα με συμμετοχή του κεντρικού νευρικού συστήματος και διάχυτο πρότυπο επινέμησης του εγκεφάλου. Όταν υπάρχει υποψία αγκιήτιδας, τα αγκία απεικονίζονται καλύτερα με την ψηφιακή αγγειογραφία, γιατί η μαγνητική αγγειογραφία δυσκολεύεται να αναδείξει αυτά τα μικρά αγκία. Όταν έχουμε να αντιμετωπίσουμε ένα παιδί με αιμορραγικό εγκεφαλικό επεισόδιο, θα πρέπει να έχουμε στο νου μας καταρχήν αγκιακές δυσπλασίες. Αυτό το καριτσάκι ήρθε επειγόντως μετά από ευνίδια πτώση επιπέδου συνείδησης και αριστερή ημιπάρεσα και φάνηκε αυτό το μεγάλο αιμάτωμα σε επίπεδο των δεξιών βασικών γαγλίων, που επιβεβαιώθηκε με την μαγνητική και βλέπετε και τη μετατόπιση στο δομό της μέσης γραμμής. Λιγότερο καλά με την μαγνητική αγγειογραφία, αλλά περισσότερο λεπτομερώς με την ψηφιακή αγγειογραφία, φάνηκε
αυτή η περιοχή δυσπλασίας στο επίπεδο των δεξιών βασικών χακλείων, συγγενούς αρχής, και στον επανέλεγχο όλη η περιοχή της ισχυμικής βλάβης είχε αποκτήσει μια χρόνια εικόνα κιστικοποίησης, αλλά παραμένει μια μικρή περιοχή ισχυογραφικής ενίσχυσης που προβληματίζει ως εμένουσα αρτηριοφλεβόδους δυσπλασία. Ένα άλλο παιδί με αιμορραγικό έμφρακτο, βλέπουμε τη χαρακτηριστική εικόνα στην ακολουθία ταφένα. Η μαγνητική αγγειογραφία δεν δίνει κάποιο έβριμα και προχωράμε στην ψηφιακή αγγειογραφία, η οποία επίσης επιβεβαιώνει την παρουσία μιας αρτηριοφλεβόδους δυσπλασίας, η οποία εμβολίστηκε και σαν συνέπεια είχε την ανάδειξη ισχαιμικής βλάβης στο σπληνείο. Βλέπετε την εικόνα που έχει το αιμορραγικό έμφρακτο όταν αρχίσει να χρονίζει και έχει αυτή την περιφερική εικόνα αιμοσφυρίνης. Και στον επανέλεγχο 6 μήνες μετά, το σπληνείο έχει ευτυχώς επανέλθει και υπάρχει αυτή η πορεκεφαλική περιοχή με εστιακούς χαρακτήρες στην περιοχή της αιμορραγίας. Κάποιες φορές την αιμορραγία μπορούμε να τη δούμε μόνο εκ των υστέρων, αν είναι περιορισμένη και έχει χαρακτήρες παραχνοητής, όπως αυτό το προωράκι που το απεικονίσαμε σε ηλικία 9 εβδομάδων. Βλέπετε αυτή τη μικρή περιοχή που φαίνεται καλύτερα στην ακολουθία τα δύο αστεράκι και πρόκειται για υπολοιματική υπαραχνοειδή αιμορραγία. Τελειώνω λοιπόν με το φλεβοθρομβωτικό εγκεφαλικό επεισόδιο, το οποίο ο ακτινολόγος πρέπει να το υποψιαστεί όταν η εικόνα ισχυμίας που έχει από την απλή μαγνητική τομογραφία δεν έχει αγγειακή κατανομή και πρακτικά βλέπουμε ένα περίεργο έμφρακτο που δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι είναι, ή βλέπουμε παρουσία αίματος ενδοκυλιακά. Σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει καταρχήν να ελέγξουμε την απλή ροή που έχουν φλεβώδεις κόλποι του εγκεφάλου και βλέπετε εδώ στην ακολουθία τα φένα δεν έχουμε το καλό μαύρο σήμα που έχουμε συνήθως. Και συμπληρώνουμε την εξέταση είτε με μαγνητική αγγειογραφία είτε με ενδοφλέβεια χορήγησης ισχυογραφικής ουσίας, όπου παίρνουμε το χαρακτηριστικό σημείο του κενού δέλτα, που είναι διαγνωστικό θρόμβωσης του φλεβώδους κόλπου. Και φυσικά κάποιες φορές η φλεβοθρόμβωση μπορεί να είναι σε μικρά αγκία εντοβάθη. Αυτό ήταν ένα βρεφάκι που απεικονίστηκε σε έδαφος βακτηριακής μηνικίτιδας. Και μόνο στην ακολουθία διάχυσης φάνηκαν αυτές οι στικτές περιοχές στο οπίστιο σκέλος της έσω-κάψας. Και φυσικά από το σκιαγραφικό φάνηκε μια εικόνα ήπιας αμυνικικής σκιαγραφικής ενίσχυσης. Στον επανέλεγχο τα ευρήματα είχαν υποχωρήσει και το μωρό είχε καλή κλινική πορεία. Ένα πολύ μικρό προωράκι με ευνηδίως εγκεφαλοποθητική εικόνα. Στο υπερηχογράφημα φάνηκαν παραχηματικά αιματώματα, αιμορραγία στην τρίτη κοιλία. Και στην μελέτη με υψύχη συχνοχοβολέα, αιμορραγία μεταξύ των σχισμών των αυλάκων και παραεγχηματικές αιμορραγίες και παρουσία αθρώμων αίματος ενδοκυλιακά. Αυτή η εικόνα δείχνει προσβολή τόσο του επιπολής όσο και του ενδοβάθους λιμφικού συστήματος με ισχυμία και ενδοκυλιακή αιμορραγία. Ένα άλλο προωράκι με ιστορικό ιστιακό σπασμό. Στο περιγράφημα φάνηκε αυτή η περιοχή αιματώματος, η οποία στην πορεία εξελίχθηκε κατά το αναμενόμενο και κατά την έξοδο φάνηκε αυτή η πορεκεφαλική περιοχή με περιφερική εικόνα αιμοσιδηρίνης, που επιβεβαίωσε την εικόνα αιμορραγικού υποφλοιόδους εμφράκτου. Υπάρχουν κάποιες αναφορές ότι τελικά υπάρχει και συσχέτιση με γενετικούς παράγοντες για το παιδιατρικό αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο. Συνήθως όταν υπάρχει αυτή η διάχυτη εικόνα και χαρακτηριστικά στην αγγειογραφία βλέπουμε τη σταδιακή μείωση του εύρους του αυλού των κεντρικών αγγείων. Τελειώνω λοιπόν λέγοντας ότι το παιδιατρικό εγκεφαλικό επεισόδιο είναι μια δραματική νόσος, απαιτεί επίγουσα και άμεση ανταπόκριση πολλαπλών ειδικοτήτων, καθώς τελικά φαίνεται ότι είναι μια από τις κύριες αιτίες θανάτου στα παιδιά. Η απεικόνηση πρέπει να γίνει σε επίγουσα βάση και πρέπει να προσαρμοστεί ώστε να μπορέσει να δώσει την απάντηση στο λιγότερο χρόνο, όσο το παιδί είναι σταθερό, να γίνει αξιολόγηση ώστε να αρχίσει άμεσα η θεραπευτική προσέγγιση. Και είναι στο χέρι του ακτινολόγου να συμπληρώσει την εξέταση με μελέτη αγγειογραφική. Πρέπει να έχουμε στο νου μας την ιδιαίτερη οντότητα στα παιδιά που είναι παροδική αγγειοπάθεια
και μπορεί να συμβεί ακόμα και μήνες μετά την προσβολή από αναμοφλογιά και χαρακτηριστικά υποχωρεί πλήρως ή μερικώς. Χρειαζόμαστε την απεικονιστική επιβεβαίωση προκειμένου να μπει ο ορισμός. Κάποιες φορές η απεικόνιση βοηθάει στο να βρούμε την αιτία και μεγάλο ρόλο σε αυτόν έχει η αγγιογραφία. Επίσης, να καθορίσουμε την έκταση της βλάβης προκειμένου να μπει η πρόγνωση του παιδιού. Και δεν θα πρέπει να ξεχνάμε την επανάληψη της απεικόνισης, η οποία τελικά θα οριστικοποιήσει την ταμπέλα της παθολογίας. Έχει ιδιαιτερότητες φυσικά σε όλα τα επίπεδα και ιδιαίτερα στην απεικόνιση και απαιτεί τη συνεργασία όλων των ειδικοτήτων προκειμένου να υπάρχει η καλύτερη θεραπευτική αντιμετώπιση του παιδιού. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.